βράχια, πρόσεχε ένα σιγά σιγά ρε. Μην το κομμανίσω το μηχανάκι. Κοίτα με, κοίτα με. Το είδες? Θα πάμε από εκεί, κάτσε να πάω εγώ και να σε βοηθήσω, περίμενε. Περίμενε Κώστα, περίμενε, περίμενε. Περίμενε ρε. Κοίτα Κώστα. Κώστα. Έλα. Πρέπει να του δώσεις μια αγκαζιά να βγει εκεί πέρα πάνω το μηχανάκι. Μια αγκαζιά να βγει εδώ πέρα πάνω. Εδώ πέρα μην φοβάσαι. Έλα. Εδώ κοίτα κοίτα. Εδώ πρέπει να πατήσεις. Όπως είσαι έλα εδώ μην φοβάσαι. Φοβάσαι σκύβεις ρε. Δεν βρίσκεις εδώ να πατήσεις. Έλα Έλα ρε. Εδώ μπορείς. Δώσε γκαζάκι. Πόρε. Κοίτα με. Έλα. Κάθεσαι σέλα και δίνεις γκάζι σιγά σιγά. Δώσε γκάζι κι άλλο. Παίρνε. Άσο να έρθει πίσω. Φοβάσαι ρε, σε καθαρό, μη βάσαι ρε. Έλα πίσω, άσο να τσουλήσει ρε. Έλα. Θα φύγω. Κάνε λίγο πίσω ακόμα. Ωραία. Εκεί. Φεύγεις, δώσε. Όπα. Ας σου πω. Ας να έρθει πίσω. Θα φύγω από εδώ. Όπα, εκεί, όπα. Θες να δοκιμάσω εγώ? Ναι. Για κατέβα. Από εκεί κατέβα. Κάτσε να βγάλω ταχύτητα. Όμως κατάς μπλέκει ρε. Γεια σου. Έχεις πρώτη ρε. Πρώτη. Σίγουρα. Δευτέρα έχεις. Δεν υπάρχει αυτό. Αυτό δεν υπάρχει, τέλος.